Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Περπατώ κάτω από τον ήλιο μεσημεράκι και προσπαθώ να κάνω μια εκπομπή. Αν πετύχει θα την ανεβάσω, αλλιώς την ξανακάνω. Δεν ξέρω και σε τι ποιότητα θα βγει από αυτήν την ηχογράφηση την περιπατητική. Είμαι ο Τάσος Ζαχαριάδης, σας ομιλώ από το χριστοκεντρικό κανάλι Πνευματικής Αναζήτησης με ψυχή και Άγιο Πνεύμα και θέλω να σας μιλήσω για ένα θέμα που καίει. Βάζω τίτλο «Εν αρχή είναι ο έρωτας, η διαδρομή της αλήθειας είναι έρωτας, αποκάλυψη πίστης». Και φυσικά όχι πίστη για την πίστη, όπως βολεύεται να σπέρνει το χριστιανικό δόγμα, διότι ξέρει, για να έχει πολύ κόσμο, διότι ξέρει πολύ καλά ότι οι άνθρωποι με θείο έρωτα δεν υπάρχουν πολλοί. Η πελατεία πρέπει να είναι μεγάλη. Οι άνθρωποι με το θείο έρωτα, τον έρωτα στην αλήθεια δηλαδή, είναι πολύ λίγοι και αυτοί ανήκουν στη μυστική εκκλησία της αλήθειας, που δεν είναι άλλη από τη μυστική εκκλησία του Ιησού Χριστού. Διότι όποιος ερωτεύτηκε την αλήθεια, χωρίς εγωισμούς ιδιοτέλειες και ας το πούμε βολέματα, αυτός είναι βέβαιο πως βρήκε το Χριστό. Γιατί ο Χριστός είναι η αλήθεια που εσαρκώθηκε για να γνωρίσουμε την αλήθεια. Και η ενσάρκωση του Θεού αυτή είναι η μεγαλύτερη του θυσία, πολύ μεγαλύτερη και από τη σταυρική του, και το μεγαλύτερο δώρο που μας έκανε και που θα μπορούσε να μας κάνει ο Θεός Πατέρας μέσα από την αγάπη του για να μάθουμε την αλήθεια, και δεν υπήρχε άλλος τρόπος από το να την δούμε κατάματα και με τα μάτια του σώματος και με τα μάτια της ψυχής, τον Ιησού Χριστό ενσαρκωμένο. Σε αυτό λοιπόν την ομιλία θα δούμε τη διαδρομή της αλήθειας. Πώς φτάνει κάποιος στην αλήθεια. Εν αρχή είναι ο έρωτας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να είναι ερωτευμένος με την αλήθεια. Να το γκέει, να έχει σαν κέντρο της ύπαρξής του το σκοπό της ζωής, που δεν είναι άλλος από το να βρει την αλήθεια. Αλλά ακόμα δεν την έχει βρει, είναι στην αρχή. Σε κάποια στιγμή λοιπόν συναντά το Χριστό. Πόσο συναντά? Ειδικά σε ορθόδοξες χώρες, σε χριστιανικές χώρες, είναι πολύ εύκολο να μάθεις για τον Χριστό. Μαθαίνεις τι έκανε, μαθαίνεις περίπου τι είπε, και κατευθείαν από αυτά τα λίγα ένα πραγματικά εραστή της αλήθειας τον έλκει αυτή η κατάσταση και το συγκινεί. Τον κάνει να ερωτευτεί αυτόν τον άνθρωπο, αυτή την οντότητα, καταρχάς άνθρωπος, γιατί δεν ξέρει ακόμα ότι είναι Θεός, που έκανε όλα αυτά. Οπότε ένας φυσιολογικός άνθρωπος, ένας καλός άνθρωπος, ένας άνθρωπος του Θεού και της αλήθειας, ένας άνθρωπος που είναι ερωτευμένος από την αλήθεια, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να κατανοήσει ότι αυτή η οντότητα, ας πούμε άνθρωπος καταρχάς, έτσι το βλέπει, είναι ένα πρότυπο ανώτατο, που δεν πέρασε ποτέ κάτι ανάλογο. Διδασκαλία, θαύματα, θυσία. Του λέει όμως μέσα ότι αυτό το πρότυπο είναι και Θεός. Είναι ίδια η αλήθεια, και ναι μεν το έχει ερωτευτεί, του αρέσει, το δέχεται, αλλά δεν μπορεί να μην δεν έχει αμφιβολίες ως προς αυτό. Είναι Θεός, δεν είναι? Και άλλα ερωτήματα. Τότε
αν αυτός ο έρωτας του για την αλήθεια και το πάθος του, το ανιδιοτελές, ο σκοπός της ζωής του είναι πραγματικά αυτός, η ίδια η αλήθεια, αυτές οι αμφιβολίες και τα ερωτήματα κρίνονται από το Θεό Πατέρα, από τον Τριαδικό Θεό, ως λογικές και αναμενόμενες, και απευθείας του στέλνει την Αποκάλυψη. Σε αυτούς τους ανθρώπους, σε εμάς λοιπόν που είμαστε ερωτευμένοι με τον Ιησού Χριστό και την αλήθεια, ή μάλλον με τον Ιησού Χριστό που είναι η αλήθεια, όλοι εμείς είχαμε Αποκάλυψη. Ούτε ένας από εμάς δεν υπάρχει που απλά είναι ερωτευμένος με τον Χριστό. Ερωτευμένος, όχι πιστεύει όπως η Εκκλησία πίστευε για να μην πάσει καμιά κόλαση ή για να κερδίσει αυτά. Από εμάς τους ερωτευμένους με τον Κύριο, ούτε ένας έμεινε με αμφιβολίες, διότι όπως ήταν φυσικό σε όλους μας δημιουργήθηκαν κάποιες αμφιβολίες, αλλά συνέβη κάποια αποκάλυψη, μια εμφάνιση του ίδιου του Κυρίου ή κάποιος θαυματουργικός τρόπος ώστε να μας λυθούν όλες αυτές οι αμφιβολίες μας για τον Κύριό μας. Με διαφορετικό τρόπο. Σε όλους με καθαρά διαφορετικό τρόπο. Σε σχέση με την ατομική σχέση που πλέον δημιουργείται ως καινούργια και νέα του καθενός από εμάς με τον Ιησού Χριστό. Ατομική. Τόσο πολύ μας αγαπάει, το έχω ξαναπεί αυτό, που πέραν από την συνολική σχέση που θέλει να δημιουργήσει ο σώμα Χριστού, το όλον, διατηρεί και ατομικές σχέσεις, τον καθένα ξεχωριστά, ιδιωτικά και διαφορετικά, έτσι ώστε να προάγει και να ενθαρρύνει τη διαφορετικότητα εν αντιθέσει με το ιερατείο που μας θέλει όλους ίδιους και υποτακτικούς. Έτσι λοιπόν και οι αποκαλύψεις του στον καθένα από εμάς ξεχωριστά και η επικοινωνία που κάνει στον καθένα από εμάς ξεχωριστά είναι διαφορετική, ειδική για τον καθένα. Γιατί ο λόγος που επικοινωνεί ο Κύριος μας δεν είναι μόνο για να μας αποκαλύψει, να μας αποκαλυφτεί μάλλον, ώστε να λυθούν οι αμφιβολίες μας. Άλλωστε αυτό γίνεται σπάνια, πιθανότατα μία φορά μόνο σε όλη τη ζωή μας, αλλά συνεχώς δια του Αγίου Πνεύματος μας διδάσκει είτε αυτά που πρέπει να μάθουμε για να διορθώσουμε τον ηθικό δρόμο της ζωής μας, είτε για να απαντήσει στα ερωτήματα που του βάζουμε συνεχώς, και πρέπει να του βάζουμε ερωτήματα. Γι' αυτό υπάρχει ο Παράκλητος, τοποθετημένος από τον Ιησού Χριστό, ώστε να μας μαθαίνει ως δάσκαλος και να μην χρειαζόμαστε δάσκαλο, όπως είπαμε, που το γράφει στην Α' Επιστολή Ιωάννου. Εμείς δεν έχουμε τίποτα άλλο πλέον από το να βρισκόμαστε και να συζητάμε τις αποκαλύψεις του Χριστού μας και να γεμίζουμε ακόμα με μεγαλύτερη βεβαιότητα γι' αυτό. Ακόμα η πίστη δεν έρχεται. Από εδώ και πέρα, μετά την Αποκάλυψη, ξεκινά η διαδρομή της πίστης, η οποία πρέπει να είναι θεμελιωμένη παντοτινά. Έκανε ένα κακό ο Απόστολος Παύλος, στήριξε πάρα πολύ τη σχέση μας με τον Χριστό, με την πίστη. Καλά έκανε, αλλά δεν εξήγησε τη διαδρομή καλύτερα, και γι' αυτό δημιούργησε κατά κάποιο τρόπο παρεξηγήσεις. Όχι πίστη, όχι γνώση, εγώ ξέρω και σιγά μην ξέρεις. Χαζέ εσύ που νομίζω ότι ξέρεις. Ο κάθε χαζός. Εγώ ξέρω, λέει, δεν πιστεύω. Τέλος πάντων, νομίζουν ότι πίστη, αυτή που λέμε για πίστη και πραγματικά σοβαρό παράγοντα σχέσεις με τον Θεό, είναι το να πιστεύω τυφλά. Όχι. Καταρχάς είχε αποκαλυφθεί ο Χριστός σε εμένα, ενώ δηλαδή στον κάθε έναν από εμάς, και μετά πρέπει εμείς να διατηρήσουμε στη μνήμη μας αυτήν την αποκάλυψη και να έχουμε εμπιστοσύνη σε αυτήν την αποκάλυψη. Και αυτό είναι η πίστη, και αυτό είναι ένας αγώνας. Και γιατί είναι δύσκολο, αφού σου αποκαλύφθηκε, το είδες? Γιατί χρειάζεται τόσο πολύ πια πίστης? Χρειάζεται διότι αυτή η αποκάλυψη έγινε από τους ουρανούς, χωρίς χρόνο, σε άλλη διάσταση, οπότε συνεχώς, επειδή εμείς ζούμε στην τρίτη διάσταση του Matrix, ενώ το έχουμε δει μπροστά μας,
δεν μπορούμε εύκολα να το συγκρατήσουμε στη μνήμη μας και στην επίγνωσή μας. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να δώσουμε έναν ορισμό της πίστης, πίστης είναι η επίγνωση της αλήθειας, ή μάλλον είναι η συνεχής και αδιάλειπτη επίγνωση της αλήθειας, ή μάλλον η συνεχής και αδιάλειπτη μνήμη της αποκαλυμμένης αλήθειας. Ξανά, η αδιάλειπτη μνήμη της αλήθειας που μας αποκαλύφθηκε και εμπιστοσύνη σε αυτήν. Άρα στην πίστη δεν υπάρχει πίστη που δεν ξέρεις. Υπάρχει μια πίστη σε μια αποκάλυψη που ήρθε από τους ουρανούς, από άλλη διάσταση, που για να τη διατηρήσεις σαν επίγνωση δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, επειδή είσαι σε άλλη διάσταση, παρά μόνο αν είσαι σε συνεχή σχέση με τον Χριστό, σε συνεχή προσευχή. Οπότε με αυτόν τον τρόπο να φέρνεις μπροστά σου καθημερινά το μεταφυσικό και την άλλη διάσταση όσο αυτό είναι δυνατόν. Γι' αυτό και η επίγνωση αυτή η πίστη δεν είναι ίδια σε όλους τους ανθρώπους, σε άλλους είναι λιγότεροι, σε άλλους περισσότεροι. Δεν πειράζει, έστω και λιγότεροι, έστω και αν υπάρχει, είναι αυτή που θα σε σώσει. Διότι είναι ο συνδεσμός σου με τον Χριστό, που ο Χριστός ποτέ ως πιστότερος όλων δεν θα σε πουλήσει ποτέ και θα σε πάρει μαζί του στη Βασιλεία των Ουρανών, με όποιο σύνδεσμο και να έχεις μαζί του, αρκεί να έχεις. Βλέπουμε λοιπόν πόσο κακό έκανε η Εκκλησία, που στηρίζεται στην πίστη, να πιστεύετε, σε φοβερίζει κιόλας. Και ξέρει καλά ότι αν να εξηγήσει όπως τα εξηγώ εγώ τώρα, που δεν ξέρει να τα εξηγήσει πλέον, τι είναι πίστης, πού θα βρει πελάτες, πόσοι θα είναι αυτοί, 5, 10, 50, 100. Εγώ λοιπόν από αυτό το κανάλι μιλώ σε αυτούς τους λίγους, σε αυτή τη μυστική εκκλησία. Εξηγώ και μιλώ και σε κάποιους αφελείς που φύγανε από τον Χριστό, γιατί πραγματικά ο χριστιανισμός είναι άρρωστος. Και σωστά είναι ο χριστιανισμός άρρωστος, αλλά βρε ανόητοι, γιατί ανόητοι θα σας πω, γιατί ανόητοι είστε. Με ποιο μυαλό και με ποιο ανθρώπινη λογική ταυτίσατε τον χριστιανισμό με τον Χριστό? Δεν δικαιολογήστε γι' αυτό. Αλλάξτε μυαλά και δείτε το πράγμα όπως είναι. Ή ποτέ μην αλλάξετε μυαλά, αν ποτέ δεν αγαπήσατε τον Χριστό, αν ποτέ ο Χριστός δεν ήταν πρότυπό σας, αν ποτέ δεν ποθήσατε την αλήθεια. Γιατί λογικά να το πάρεις, ανώτερο πρότυπο από τον Χριστό δεν υπάρχει. Άρα εσύ που κάνεις που δεν το βλέπεις, κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Και θα μου ρωτήσει τώρα κάποιος, καλά, πώς θα ερωτευτεί τον Κύριο κάποιος ο οποίος δεν ζει σε χριστιανικό μέρος όπου διδάσκεται ο Κύριος από τα ιερατεία, καθολικό, ορθόδοξο, διαμαρτυρόμενο, οτιδήποτε άλλο? Καλή ερώτηση. Αυτό το έχω απαντήσει τον Ιούλιο του 2020, δηλαδή πριν περίπου 4 χρόνια. Είχα κάνει μια εκπομπή σε αυτό το κανάλι, στο άλλο το κανάλι, τα μυστικά περάσματα. Την εκπομπή αυτή θα τη βάλω κάτω σε link, να τη δει όποιος θέλει. Έχει τίτλο «Μετεσάρκωση και Ανάσταση νεκρών», όπου εκεί εξηγώ ότι οι μετεσαρκώσεις, για όσους συναντήσουν το Χριστό, δηλαδή ζήσουν σε κάποιο μέρος όπου υπάρχει χριστιανική πίστη, στην Ελλάδα, στη Βουλγαρία, στη Ρωσία, στην Αμερική, άσχετα από ποιο δόγμα, οι μετεσαρκώσεις λοιπόν σε αυτή την περίπτωση των ψυχών θα σταματήσουν εκεί. Άνθρωπος που γνώρισε το Χριστό δεν πρόκειται να ξαναμετασαρκωθεί, αυτή είναι η άποψή μου, είτε τον δέχτηκε είτε δεν τον δέχτηκε. Ήρθε η ώρα που η ψυχή ήταν όριμη να δει την αλήθεια και να επιλέξει αν θα τη δεχτεί ή όχι. Γι' αυτό πολύ σωστά λέει
το ιερατείο το δικό μας η Ορθοδοξία, ναι, συμφωνώ μαζί του, ότι οι ψυχές θα πάνε στην κρίση. Δεν σου μιλάει για μετεσάρκωση, κακός λέει δεν υπάρχει, αλλά καλά κάνει που δεν το πολύ λέει και σωστά ο Απόστολος Παύλος είπε μία ζωή έχεις, διότι όντως άλλη ζωή δεν θα έχεις αφού γνώριζες τον Χριστό, αφού μιλούσε σε ανθρώπους που τους γνώριζε τον Χριστό, άρα αυτοί δεν θα έχουν άλλη ζωή. Εν τούτης είναι καλή γνώση μετεσάρκωσης, όχι σαν σωτήρια, διότι όπως είπαμε όποιος γνωρίζει τον Χριστό είτε πάει από αυτή την πλευρά είτε από την άλλη δεν θα ξαναμετεσαρκωθεί. Είναι καλό γιατί πολλές φορές σου λύνει αμφιβολίες δικαιοσύνης, σου λέει γιατί αυτό το παιδάκι ξέρω εγώ έτσι το ένα τ' άλλο. Η μετεσάρκωση σου δίνει όλες τις απαντήσεις σε θέματα που αμφιβάλλεις για τη δικαιοσύνη του Θεού. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε, διότι το θέμα μας δεν είναι μετεσάρκωση, το link όμως το βάλω από κάτω, είναι σοβαρό, αξίζει να το ακούσετε, μια κουμπί του 2020 είναι, τον Ιούλιο από το άλλο κανάλι, τα μυστικά περάσματα, το οποίο το σταμάτησα και ξεκίνησα αυτό με την εποχή του κορονοϊού για αντίσταση, φοβούμουν να μην μου κατεβάσουν το άλλο το κανάλι. Οπότε όταν κατεβάσουν, να κατεβάσουν το καινούριο. Τελικά το καινούριο έγινε το πιο δυνατό και το άλλο λίγο το άφησα στην άκρη. Τι, λίγο πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Το θέμα μας όμως δεν είναι μετασάρκωση, βάζουμε επίλογο. Το θέμα μας είναι την πίστη στην αλήθεια. Ποια είναι η διαδρομή από την αλήθεια στην πίστη. Δεν έχεις διαδρομή από την πίστη στην αλήθεια όπως μας το μάθανε. Ψεύδος. Η διαδρομή είναι από την αλήθεια στην πίστη. Πρώτα ερωτεύομαι, πρώτο σκαλοπάτι, έρωτας. Δεύτερο, αποκάλυψη, άρα μαθαίνω την αλήθεια, τη βλέπω, έχω επίγνωση της αλήθειας. Δεν χρειάζεται να τη μάθω σε βιβλία, αυτή τη βλέπω να την μπροστά μου, έχω αποκάλυψη. Και τρίτον έρχεται η πίστη. Δηλαδή η συγκράτηση σε μνήμη, η προσπάθεια, θέλει προσπάθεια αυτό το πράγμα, αυτού του γεγονότος της αποκάλυψης. Γι' αυτό ο Χριστός μία φορά αποκαλύπτεται 99% των περιπτώσεων. Σου λέει τώρα αγωνίσαι εσύ, εγώ ήρθα, με γνώρισες, έκανα το μεγάλο. Τώρα εσύ θα αγωνιστείς να με κρατήσεις στη μνήμη σου. Να δω και το δικό στον αγώνα. Αυτά φίλοι μου, ελπίζω αυτό να πήγε καλά. Σας εύχομαι να λαχταρίσετε τον Κύριο, αν δεν τον έχετε ήδη λαχταρίσει. Να σας αποκαλυφθεί ο Κύριος, αν δεν σας έχει αποκαλυφθεί. Και αν σας έχει αποκαλυφθεί, αυτή την ένωση να τη διατηρείτε με συνεχή προσευχή, ώστε να διατηρείτε αυτή τη μνήμη της αλήθειας που θα είναι και η σωτήρια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.